Γεια σας παιδιά, σήμερα μετά από πολύ καιρό επιστρέψαμε πάλι στο Stumble Guys και θα παίξουμε ένα event όπου έχει πολλά Block Dash. Έχει Block Dash Legendary, Team Block Dash και Block Dash Endless. Θα παίξουμε λίγο γιατί μου αρέσει το Block Dash. Περάσαμε στον πρώτο γύρο. Πάλι Block Dash. Περάσαμε και εδώ πέρα. Laser Dash. Δεν μου αρέσει αυτό το map. Αλλά δεν το έχω πολύ με τα laser. Αλλά ό,τι μπορούμε θα κάνουμε. Ωραία, νικήσαμε. Θα τσεκάρουμε και τα άλλα events, μιας και σήμερα μπήκε ένα καινούριο. Και εδώ είναι το καινούριο event. Έχω παίξει μία φορά. Πάμε να παίξουμε για να πάρουμε gems. Πρώτο map Lava Rush. Μ' αρέσει αυτό το map. Πρώτο και τελευταίο βασικά, γιατί από το βλέπω έχει ένα map. Ωραία, είμαστε πρώτοι. Όχι.
Είμαστε ακόμα πρώτοι. Είχε ένα glitch παλιά που τερμάτιζες από εδώ. Εντάξει, περάσαμε. Εύκολο ήτανε. Και μάλλον πήγαμε το 50%. Λοιπόν, ναι, πήγαμε. Και θέλουμε λίγο για να φτάσουμε το 25%. Ωραία, δεν είναι δύσκολο. Το έχω, πιστεύω. Να πάω το 1%. Αυτό το map το έχω παίξει μία φορά. Δεν μ' αρέσει κιόλας γιατί δεν είμαι και καλός. Αλλά ό,τι μπορώ. Εντάξει. Καλά είμαι μάλλον. Από εδώ. Ωραία, νικήσαμε και εδώ πέρα. Και πήγαμε top 25%. Ωραία. Άρα εδώ πέρα από ό,τι κατάλαβα παίρνουμε gems μόλις τελειώσει το event σε 2 μέρες. Πιστεύω το έχω, αρκεί να παίζω. Και πρέπει να διατηρώ τη θέση μου, διότι αν δεν παίζω μπορεί να πάω top 10 και αυτά. Οπότε πρέπει να παίζω και όταν είμαι top 1. Δεν το έχω παίξει αυτό το map, αλλά θα το πάω όπως πιστεύω. Θα πάει γιατί δεν το έχω ξαναπαίξει. Περίεργο map. Για λίγο. Δεν νομίζω ότι γίνεται αυτό. Χάσαμε. Δεν πειράζει. Πρώτη φορά έπαιζα αυτό το map, παιδιά. Δεν πειράζει. Θα ξαναπάμε. Δεν πήγαμε πολύ καλά σε αυτό το game. Δεν πειράζει. Ωραία. Ωραίο το map.
Ήρθες αυτός, νικήσαμε. Επίσης όποιος θέλει μπορεί να μου στείλει friend request, να μου γράψει στα comments σε αυτό το βίντεο ότι είμαι αυτός και σου έστειλα friend request και εγώ να σου κάνω friend και να παίξουμε μαζί. Και όποιος θέλει θα κρατήσω. Τι θέλω να κάνω τώρα? Παίξω κι άλλο λίγο. Ωραία map, πολύ ωραίο, μου αρέσει προσωπικά πολύ και είναι εύκολο γιατί μπορείς να δώσεις μια μπουνιά με το που το είπα. Δεν πειράζει, αυτό θα έκανα κι εγώ, με πρόλαβε. Την επόμενη φορά δεν πειράζει. Πάντως είναι ωραίο, βγάζει ωραία maps και δεν είναι βαρετό. Οπότε αν θέλετε είναι εύκολο. Δεν το έχω ξαναπαίξει αυτό το map, αλλά λίγο πολύ καταλαβαίνω τι κάνεις. Κατάλαβα. Δεν το είχα ξαναπαίξει το map και δεν μου άρεσε και καθόλου κιόλας, οπότε αφήστε το. Ωραίο map, αρκεί να μην γίνει το ίδιο που γίνει πριν, γιατί κάτι μου λέει ότι θα γίνει το ίδιο. 2 δευτερόλεπτα. Νομίζω είμαστε κοντά να πάμε top 10. Ναι, μπορούμε να πάμε με 2 games. Θα παίξω μέχρι να πάω top 1, εκτός αν πάρει πολύ. Δηλαδή αυτό το βίντεο θα είναι αρκετά μεγάλο. Δεν θα είναι σαν τα μικρά βίντεο που ανέβαζα παλιά. Δεν μου αρέσει τόσο αυτό το map. Εντάξει, βλακία έκανα, πήγα να το σκοτώσω και πέθανα εγώ.
Lava Land, το έχω τερματίσει πολλές φορές αυτό το map, μου αρέσει πολύ, είμαι καλός. Ωραία, δούλεψε αυτό που ήθελα και νικήσαμε. Βγάζει πιο πολύ elimination maps, οπότε που πολύ λίγα από αυτά είναι βαρετά, οπότε δεν θα τα βαρεθείτε. Στο shop μπήκε καινούριο wheel, για όσοι δεν ξέρουν, αυτά εδώ δίνει. Ναι. Τα offers. Και δεν έχω gems για να πάρω κάτι. Θα αλλάξω skin. Sorry, I don't know that. Θα βάλω αυτό και είμαστε καλά. Το έχω παίξει μια φορά αυτό, δεν μ' αρέσει πολύ. Ωραία, νικήσαμε, εύκολο ήταν και εδώ. Πήγαμε top 10 και σε αυτό το βίντεο θα το κλείσω όταν πάω top 5. Είναι δύσκολο το top 1 και δεν γίνεται σε ένα βίντεο, αλλά θα το κλείσω όταν πάω top 5. Αυτή η πίστα είναι μια χαρά. Είμαι toxic, το ξέρω, αλλά πρέπει να φτάσουμε λίγο το 5 και να παίξουμε και λίγο κανονικό, normal game. Είμαστε κοντά για το top 5, αλλά θέλουμε 1-2 games ακόμα, 3. Ωραία. Λέιζοντας. Δεν είναι καλός αυτός.
Ωραία, νικήσαμε. Είναι ωραίο event. Σου δίνει 100 gems αν πας top 1, που είναι αρκετά. Οπότε γιατί να μην πας. Θέλω ακόμα ένα game για να πάω, αλλά πρέπει να νικήσω. Ωραίο το map. Έφαγα κάρμα, παιδιά. Βασικά δεν γινόταν αυτό που πήγα να κάνω. Αλλά το πάω. Είμαι αρκετά μπροστά, οπότε δεν το έχω σε αυτό. Δεν το έχω εξασκήσει. Εντάξει, έχασα, δεν πειράζει. Δεν νομίζω να πήγα το 5. Αλλά να δούμε. Νόμιζα ότι το είχα, αλλά δεν έπρεπε να κάνω τη βλακεία στη φέστιο. Δεν πειράζει, γιατί θέλουμε ένα game. Είτε νικήσουμε είτε χάσουμε. Πιστεύω το έχουμε. Μόλις πάμε το 5 θα πάμε 2 normal game και ένα block dash. Έκανα βλακεία, δεν πειράζει. Να δούμε εδώ πέρα. Δεν πήγαμε το 5. Με ένα ματσάκι έχουμε πάει 100%. Δεν το έχω παίξει αυτό το map. Είναι το ωραίο όμως.
Δεν το έχω σε αυτό το map. Εντάξει, πρώτη μου φορά ήταν σε αυτό το map, αλλά σημασία έχετε ότι πήγαμε top 5. Τώρα θα παίξουμε 2 normal games για κλείσιμο και να ξέρετε ότι δεν πήγα το 5, αλλά δεν πειράζει. Να ξέρετε θα υπάρχουν βίντεο με spins, pass unlocks και τέτοια στο μέλλον. Επίσης όποιος θέλει να παίξει το map μου είναι αυτό εδώ πέρα, αλλά αυτός εδώ είναι ο κωδικός. Δεν είναι τελειωμένο, θα υπάρχουν πολλές αλλαγές, αλλά όποιος θέλει να το παίξει και να το δει όπως είναι αυτό εδώ πέρα. Απλά για να ξέρετε. Και τώρα θα παίξουμε 2 games για κλείσιμο. Αλλά πρώτα να αλλάξουμε skin. Δεν έχω πολλά special, τα έχασα λόγω ενός glitch. Αλλά οι παλιοί, αν πάνε στα παλιά μου βίντεο, θα δούνε. Οι παλιοί θυμούνται κιόλας ότι έχω specials. Αυτό το special μου αρέσει εμένα. Δεν μπορώ να δω τίποτα. Περάσαμε στον πρώτο γύρο, πάμε στο επόμενο. Επίσης αν δεν έχετε κάνει, κάντε ένα subscribe και like στο βίντεο, γιατί θα υπάρχουν και άλλα βίντεο πολύ πιο ωραία από αυτό. Εδώ πέρα δεν θα μπορέσει κανείς να περάσει. Πέρασαν πολύ. Έγινε μεγάλη βλακεία, αλλά περνάω. Δεν γίνεται να τερματίσουμε έτσι. Περάσαμε στο τελικό.
Τελικά θα παίξουμε ένα normal game, γιατί πήρα περισσότερη ώρα και βγήκε μεγαλύτερο το βίντεο. Αλλά ναι, αυτό το map δεν μ' αρέσει και τόσο. Κάπου το είχα δει, αλλά είναι πάρα πολύ δύσκολο. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε πατήστε ένα like και κάντε subscribe, γιατί έρχονται πολύ καλύτερα. Τέλος πάντων, αυτά για σήμερα.